Εδώ είναι τα Sega. Τα τελειότερα video games στον κόσμο με εκατοντάδες παιχνίδια. Mega Drive, στερεοφωνική κονσόλα στα 16 bit. Σε όλα τα καταστήματα παιχνιδιών και computers. Sega, ο καλύτερος νίκησε. Η MB σας εύχεται χρόνια πολλά και σας προτείνει. Κερδίστε χάνοντας. Σε αυτό το παιχνίδι, ο μόνος τρόπος να κερδίσεις είναι να μείνεις ταπί και ψύχρεμος. Παίξτε τώρα το πιο τρελό επιτραπέζιο παιχνίδι που έγινε ποτέ. Κερδίστε χάνοντας. Προσέξτε όμως, σε αυτό το παιχνίδι κερδίζουν μόνο αυτοί που χάνουν. Ωχ, κέρδισα πάλι. Πήγαινε στο καζίνο. Στον υπόδρομο. Στο χρηματιστήριο. Αλλά πρόσεξε μην κερδίσεις. Οι μετοχές σας έπεσαν στο 0. Επιτέλους έχασα. Κερδίστε χάνοντας. Επιτραπέζια παιχνίδια MB. Από τα καλύτερα του κόσμου. Η Duracell συνεχίζει ακόμα. Γιατί η Duracell διαρκεί περισσότερο από τις συνηθισμένες μπαταρίες. Πολύ περισσότερο. Και συμφέρει. Έχεις τα πιο μακριά μαλλιά του κόσμου. Τη μαλλιά μακριά, Ultra Hair Barbie. Χτένισε τα, βάλε τζελ, φτιάξ' τα πάντα όπως θες. Κομμωτήριο που ξαφνιάζει, καθρεφτάκι που αλλάζει και νερό. Τη μαλλιά μακριά, Ultra Hair Barbie. Έχεις κάτι special. Μαγικό το κομμωτήριο που χτενίζει στην Ultra Hair Barbie. Γεμάτο φανταστικές εκπλήξεις από τη Mattel. Μπαμπολοεπιδείξεις. Δείξε ότι ξέρεις να κάνεις μπαμπολόφουσκα που μοιάζει μία, αλλά είναι δύο. Big Bubble, η μεγαλύτερη τσιχλόφουσκα. Big Bubble.